Το Διεθνές Φεστιβάλ Χορού είναι η μεγαλύτερη πολιτιστική εκδήλωση που γίνεται κάθε χρόνο στην πόλη της Καλαμάτας. Είναι ένα παράθυρο ανοιχτό της πόλης μας, στην Ευρώπη και στον κόσμο. Φέτος είναι πραγματικά διεθνές, με πάρα πολλές ομάδες από το εξωτερικό. Τα εισιτήρια σχεδόν έχουν εξαντληθεί. Κόσμος από την Ελλάδα, από διάφορες περιοχές και κυρίως από την Αθήνα. Έχουμε λάβει όλα τα μέτρα ώστε και το φετινό φεστιβάλ, το 23ο, να είναι τέλειο από κάθε άποψη. Εύχομαι την καλύτερη των επιτυχιών, γιατί έχουν καταβληθεί πράγματι πολύ μεγάλες προσπάθειες. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή εδώ. Είναι η κατακλείδα ενός κόπου ολόκληρης χρονιάς και η συνέχεια 22 χρόνων προσπάθειας για να στηριχθεί και ο χορός στην Ελλάδα και να δημιουργηθούν γέφυρες πολιτισμού μεταξύ της επαρχίας, του κέντρου και του εξωτερικού. Αυτό είναι κάτι σπουδαίο, το οποίο πρέπει να συνεχίσει να στηρίζεται. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα το Υπουργείο και το Δήμο, το Δήμαρχό μας, τον κύριο Χαρίτσι, την Υπουργό Πολιτισμού, για όλα αυτά που προσφέρανε μια τόσο δύσκολη στιγμή για την Ελλάδα οικονομικά, και εύχομαι να συνεχίσει η Καλαμάτα να χορεύει για πολλά χρόνια, για πάντα. Και τη συγχαίρω για τις προσπάθειες τις οποίες κάνει. Την ευχαριστώ εκ μέρους της πόλης για όλα αυτά τα οποία προσφέρει. Εκπροσωπώ τη WIND, το κατάστημα Καλαμάτας. Η WIND στηρίζει το φεστιβάλ και προσφέρει δωρεάν οπτική ίνα στο κτίριο. Πρόκειται για ένα από τα πρώτα κτίρια, δημοτικά κτίρια στην Ελλάδα, στη χώρα, που διαθέτουν τεχνολογία εχμής. Η διοίκηση και το προσωπικό, οι εργαζόμενοι του φεστιβάλ, έχουν στη διάθεσή τους υπερυψηλές ταχύτητες ίντερνετ, και αυτό έχει ως αποτέλεσμα την καλύτερη απόδοση όλων των εκδηλώσεων, οι οποίες έχουν διεθνή χαρακτήρα βέβαια και πολλές συμμετοχές από αξιόλογους καλλιτέχνες από όλο τον κόσμο. Εύχομαι καλή επιτυχία και καλή διασκέδαση στους θεατές. Η κυβέρνηση υποστήριξε το φεστιβάλ και φέτος, όπως και πέρυσι, για το Υπουργείο της και για τη χρηματοδότηση που είχε. Δείχνει τα δείγματά της, όπως και πέρυσι, και σε οικονομικό μέγεθος. Δεν το αφήνει αιωρό, κάτι για την πόλη μας που πρέπει να είναι. Εν ώψη της επίσκεψης του Υπουργού μας, του Αλέξη του Χαρίτση, πήγαμε και λυθήκανε και δύο θέματα και στο νοσοκομείο Καλαμάτας, που δόθηκε μαζί με τη Μητρόπολη Μεσσηνίας ένα οικόπεδο σε σχέση με το Δήμο, και για το ειδικό σχολείο νηπιαγωγείο, που θα διευθετηθούν τα θέματα για τα οικήματα που επηρεάζουν. Προχωράμε σταθερά. Ελπίζω για τη Μεσσηνία μας να εκμεταλλευτούμε όλες αυτές τις εφαρμογές που υπάρχουν και δια του Υπουργού της και δια της εντολής του Αλέξη του Τσίπρα, που είχε έρθει και είχε πει κάποια πράγματα, και να συνεχίσουμε σε αυτό το ρυθμό. Τον καιρό της κρίσης, ο πολιτισμός είναι από τα πρώτα θύματα. Με αυτή την έννοια είμαι πολύ χαρούμενη που γίνεται σήμερα αυτή η γιορτή του χορού για 23η φορά, και μάλιστα με ρεπερτόριο διευρυμένο, με ελληνικές και ξένες παραγωγές. Έναρξη του φεστιβάλ σήμερα για 23η συνεχόμενη χρονιά. Είμαστε στη διοργάνωση, η οποία μας κάνει περήφανος που είμαστε καλαματιανοί. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική διοργάνωση, η οποία κάνει γνωστή την πόλη μας και την περιοχή μας σε όλο τον κόσμο. Αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους τους συντελεστές, από τον Δήμο, από την καλλιτεχνική διεύθυνση, τους ίδιους καλλιτέχνες, για την άρτια διοργάνωση που είμαι βέβαιος ότι θα έχουμε και φέτος. Από τη μεριά μας ως κυβέρνηση και ως Υπουργείο Οικονομίας κάναμε για μία ακόμη φορά το παν, έτσι ώστε να εξασφαλίσουμε τους απαραίτητους πόρους, να καλύψουμε τις υποχρεώσεις που απορρέουν από τις ανάγκες που έχει το φεστιβάλ. Η συνεργασία μας και με τον Δήμο και με το Υπουργείο Πολιτισμού θα συνεχιστεί, και το αμέσως επόμενο διάστημα, όπως έχουμε ήδη πει, θα καλέσουμε τους εμπλεκόμενους φορείς για να κάνουμε μια αναλυτική συζήτηση, ένα σχεδιασμό για το φεστιβάλ για τα επόμενα χρόνια. Το φεστιβάλ πρέπει να μεγαλώσει ακόμα περισσότερο, να αφήσει ακόμα ισχυρότερο αποτύπωμα
στο καλλιτεχνικό γίγνεσθε όχι μόνο της περιοχής αλλά όλης της χώρας και διεθνώς, και γι' αυτό χρειάζεται ένας σοβαρός σχεδιασμός και προγραμματισμός, τον οποίο θα κάνουμε το επόμενο διάστημα. Η συνεργασία που ήδη έχουμε με το Δήμο και το Υπουργείο Πολιτισμού σε αυτή την κατεύθυνση είναι πάρα πολύ θετική. Το Φεστιβάλ Χορού της Καλαμάτας είναι ένας πρωτοποριακός θεσμός που για 23 χρόνια τάραξε τα λιμνάζοντα νερά στο χώρο της χορογραφίας. Έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον γιατί ακριβώς το πειραματικό του στοιχείο, η πειραματική σκηνή βγάζει καινούργια σχήματα, δίνει καινούργιες ιδέες, φέρνει πάρα πολύ κοντά τον διεθνή χώρο του χορού, το διεθνή χορογραφικό χώρο του χορού με τις δικές μας ομάδες, και τα αποτελέσματα είναι εξαιρετικά ενδιαφέροντα. Θα ήθελα επίσης να τονίσω ότι αυτός ο θεσμός έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Είναι το ενδιαφέρον ενός αποκεντρωμένου πολιτιστικού θεσμού, ενός θεσμού αποκρατικοποιημένου που έχει και ασχολείται με την τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν μπορεί κανένας κυβερνητικός φορέας, κανένας κυβερνητικός παράγων να εμποδίσει και να περιορίσει αυτή την αυτονομία αυτού του θεσμού. Είναι θέμα των αυτοδιοικητικών θεσμών και χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί επί της Υπουργείας μου χρηματοδοτήθηκε με τον καλύτερο τρόπο, χωρίς όμως κανένας να έχει τη δυνατότητα να παρέμβει και να βάλει σε αμφισβήτηση την αυτονομία αυτού του χώρου. Και από την άλλη πλευρά είμαστε εδώ στο μέγαρο του χορού, που πάλι ως Υπουργός αλλά και ως Περιφερειάρχης μπόρεσα και διευκόλυνα τη χρηματοδότηση, εντάσσοντάς το τότε στο Γάμα Κουπουσού και μετά στο ΕΣΠΑ, για να ολοκληρωθεί αυτό το σημαντικό έργο, η μεγαλύτερη υποδομή στην περιφέρεια Πελοποννήσου, αλλά και μία από τις σημαντικότερες υποδομές στον χώρο του πολιτισμού σε όλη τη χώρα. Θέλω να ευχαριστήσω τον Υπουργό, τον κύριο Χαρίτση, ο οποίος είναι πάντοτε δίπλα στην Καλαμάτα και βοηθά στην αντιμετώπιση των προβλημάτων της. Ιδιαίτερα να τον ευχαριστήσω για τη συμβολή του, ώστε να έχουμε τα διεθνή φεστιβάλ τα τελευταία χρόνια χωρίς να υπάρχει απολύτως κανένα πρόβλημα. Και χαίρομαι για το γεγονός ότι ο προγραμματισμός είναι να λυθούν όλα τα οικονομικά προβλήματα από πλευράς κυβέρνησης, ώστε να μπορούμε να προγραμματίζουμε χωρίς δυσκολίες στο επόμενο φεστιβάλ. Επίσης να τον ευχαριστήσω για την οικονομική του συνδρομή για επίλυση προβλημάτων γενικότερων που αντιμετωπίζει ο Δήμος Καλαμάτας. Να ευχαριστήσω και τον Γενικό Γραμματέα, τον κύριο Δέδε, ο οποίος πάντοτε συμπαρίσταται στο Δήμο, έχει συμβάλει καθοριστικά, όπως γνωρίζετε, για την κατασκευή των μεγάλων αντιπλημμυρικών έργων. 2 αντιπλημμυρικά έργα είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή και το τρίτο περιμένουμε πάρα πολύ σύντομα να έχουμε το OK για τη δημοπράτηση από την Παναγίτσα μέχρι τον Έδοντα. Και υπάρχει και το μεγάλο ζήτημα, όπως ξέρετε, της αντιπλημμυρικής θωράκισης της περιοχής της Καλαμάτας, της ευρύτερης Καλαμάτας, το οποίο μελετιέται και βρίσκονται σε καλό δρόμο. Τους ευχαριστώ και τους δύο, όπως και τον Περιφερειάρχη, τον κύριο Τατούλη, για τη συνδρομή που είχε στα ζητήματα του μεγάλου. Με ιδιαίτερη χαρά προσερχόμαστε σε ένα θεσμό που η έγκλη του και η δυναμική του ξεπερνούν τα σύνορα και της Μεσσηνίας και της πατρίδας μας και αποτελούν ένα διεθνές καλλιτεχνικό γεγονός με ιδιαίτερη δυναμική. Πιστεύω ότι εδώ αποδεικνύεται τη συνεργασία όλων των εμπλεκόμενων φορέων στη βάση κοινού στόχου και κοινού σχεδιασμού δίνει τη δυνατότητα πια και στη Μεσσηνία και στην πατρίδα μας να είμαστε αισιόδοξοι ότι ο θεσμός συνεχώς θα αναβαθμίζεται, θα ανανεώνεται και θα αποτελεί ένα μείζωνο σημασίας καλλιτεχνικό και πολιτιστικό γεγονός διεθνού κύρους και διεθνούς ευέλειας.